Κρήτη επιτέλους αποκτά ένα αεροδρόμιο αντάξιο της αναπτυξιακής της δυναμικής. Ο Υπουργός θύμισε όντως ότι είχα βρεθεί πάλι εδώ τον Φεβρουάριο του 2020, λίγο πριν μας χτυπήσει ο κορονοϊός. Τότε είχαμε θεμελιώσει την κατασκευή του αεροδρομίου. Πρέπει να σας πω ότι η πρόοδος η οποία έχει στελεστεί είναι εντυπωσιακή. Νομίζω το βλέπετε και εσείς μόνοι σας. Μιλάμε για το μεγαλύτερο εργοτάξιο αυτή τη στιγμή στην πατρίδα μας. Μιλάμε για ένα από τα μεγαλύτερα αεροδρόμια που κατασκευάζονται σε ολόκληρη την Ευρώπη. Ένα αεροδρόμιο, μάλιστα, το οποίο τελικά θα είναι μεγαλύτερο από αυτό το οποίο είχε αρχικά προβλεφθεί. Και αυτό διότι πρέπει να προνοήσουμε και να λάβουμε υπόψη τις πολύ θετικές εξελίξεις που μεσολάβησαν από τότε που το αεροδρόμιο αρχικά σχεδιάστηκε. Έχουμε λοιπόν κυρώσει και τις σχετικές συμβάσεις στη Βουλή, έχουμε βρει τους αντίστοιχους πόρους και είμαστε πια απολύτως πεπισμένοι ότι εντός των χωροδιαγραμμάτων που έχουμε θέσει η Κρήτη θα έχει πια ένα υπερσύγχρονο αεροδρόμιο για τον επόμενο αιώνα. Είναι αδιανόητο να μιλάμε για την ανάπτυξη του νησιού χωρίς σύγχρονο αεροδρόμιο και χωρίς σύγχρονο αυτοκινητόδρομο. Και χωρίς φυσικά και το δρόμο, ο οποίος όπως είδατε κατασκευάζεται πολύ γρήγορα, που θα συνδέει τον βόρειο οδικό άξονα με το αεροδρόμιο αυτό. Να εκφράσω την ικανοποίησή μου για την γρήγορη πρόοδο των εργασιών και να επαναλάβω ότι το Υπουργείο σε συνεννόηση με την κατασκευάστρια εταιρεία θα κάνει ό,τι χρειάζεται προκειμένου να τηρήσουμε τα χρονοδιαγράμματά μας και το στομότερο δυνατόν να αποκτήσουμε ένα αεροδρόμιο το οποίο πραγματικά όταν θα ολοκληρωθεί θα είναι ένα αρχιτεκτονικό κόσμημα αλλά και ένας φάρος ανάπτυξης. Είμαστε ουσιαστικά στο γεωγραφικό κέντρο της Κρήτης. Δήμαρχε, τώρα θα γίνει και το οικονομικό κέντρο της Κρήτης με την κατασκευή του νέου αεροδρομίου. Τέλος, θέλω να επαναλάβω ότι η προσοχή μας θα στραφεί και στην αξιοποίηση του παλιού αεροδρομίου, του αεροδρομίου Καζαντζάκης. Μιλάμε για μια πολύ σημαντική έκταση, η οποία βρίσκεται ουσιαστικά εντός του αστικού ιστού της πόλης του Ηρακλείου. Θα ακούσουμε τις σκέψεις και τις προτάσεις της τοπικής κοινωνίας και πιστεύω ότι και ο χώρος αυτός θα μπορεί να αξιοποιηθεί άμεσα προς όφελος όχι μόνο των κατοίκων του Ηρακλείου αλλά και ολόκληρης της Κρήτης. Δεν θα ήθελα σε καμία περίπτωση να μεσολαβήσουν πάλι 18 χρόνια όπως δυστυχώς έγινε με το ελληνικό, από τη στιγμή δηλαδή που μετακινήθηκε το αεροδρόμιο στα Σπάτα, να μείνει αυτή η πολύ σημαντική έκταση ανενεργή.